μάθει μουσική. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μακρινό χωριό, ζούσε ένα ποντικάκι, ο Κούλης Ποντικούλης, με τη μαμά του, την κυρία Ποντικάλας, που τη φώναζαν και Μαρία Κάλλας, ως ψήφωνος του ποντικοχωριού. Και τον μπαμπά του, τον κύριο Ποντικάκι Βιολάκι, που ό,τι και να συνέβαινε στο χωριό, αυτός έπαιζε το βιολάκι του και περνούσε μια χαρά. Ο Κούλης Ποντικούλης, όταν ήταν μικρός, ήταν ένα πολύ ζωηρό και ταυτόχρονα τεμπέλικο ποντικάκι και πάντα έκανε σπανταλιές. Όπως για παράδειγμα, να κλέβει το φαγητό του γατούλη που ζούσε στο διπλανό σπιτάκι. Έτσι, πήρε το πρώτο τρένο που έφευγε για την πόλη.
πόλη, λοιπόν, πήγε σε μια μουσική σχολή ειδική για ζωάκια. Εκεί έκανε πολλούς φίλους και ένας από αυτούς ήταν το μικροσκοπικό ζουζούνι, που αν και ήταν πολύ ταλαντούχο στη μουσική, ήταν πολύ ζωηρό και πειραχτή. Κάτι που εκνεύριζε πολύ τον Κούλη Ποντικούλη. Τόσο πολύ εκνευριζόταν που του αφιέρωνε συχνά ένα τραγουδάκι. Ένα, δύο, τρία. Φαίνεται η αφουλιγκάνα του. Πέρασε πολύς καιρός και ο Κούλης Ποντικούλης έμαθε τις νότες. Έμαθε να παίζει βιολί όπως ο παπάς του, καθώς και να τραγουδάει πολύ σωστά και ωραία σαν τη μαμά του. Ήταν πραγματικά πολύ χαρούμενος και ευτυχισμένος όταν πια γύρισε πίσω στο ποντικό χωριό, δίδαξε σε όλους τους φίλους του τις νότες. Ελπίζω να είστε επίκης με τα μικρά παιδάκια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο! Τελειώσαμε, κυρία. Σε ένα τεταρτάκι, καλημέρα και από μένα, σε ένα τεταρτάκι και 14 τέταρτο αρχίζει η παράσταση του οδείου, όπως ήταν και αυτή φυσικά, τα πιο μεγάλα παιδιά, πιάνο, βιολί κλπ. Είμαστε εδώ μέχρι τις 8 η ώρα το απόγευμα, με ένα διάλειμμα 2,5 με 4,5. Μπορείτε